Αυτό της λέω τώρα. Μπορεί να μπει εδώ. Ξέρεις, συνεχίζεις εσύ εδώ. Εντάξει. Μην το φοβηθείς και μείνεις πίσω στις μικρομέλες. Δηλαδή, εδώ παρατηρώ τι γίνεται. Ωραία, πάμε να το γράψουμε από την αρχή. Πάμε πρώτο. Πρόβα και ησυχία. Όταν λέω πρόβα, είναι σαν να λέω και ησυχία. 13 χρόνια τώρα. Και πάμε. Το έχω, παιδιά, για τη Γερμανία ρε γάμο. Η αγάπη είναι μέλισσα και άμα σε δαγκάσει θα χρειαστεί πολύς καιρός ο πόνος να περάσει. Η αγάπη είναι μέλισσα και άμα σε δαγκάσει θα χρειαστεί πολύς καιρός ο πόνος να περάσει. Η αγάπη είναι μέλισσα και Πάμε να το γράψουμε τώρα.